τώρα, στο τέλος της συναυλίας, θα ήθελα να παρακαλέσω να δούμε εδώ τα παιδάκια που κάνουν πρώτη χρονιά πιάνο. Η Κωνσταντίνα Ζαχάκη, έλα Κωνσταντίνα. Η Ανού, η Κουτσόνη. Και θα κάνει η Παπαγώστα, Ευελίνα και η Δωροτέα. Παρακαλώ. Αυτά τα παιδάκια κάνουν πρώτη χρονιά πιάνο. Και θα ήθελα να πάρουν ένα ενθύμιο από μένα. Σαν το πλάκι. Έτσι, πάρτε το αγκαλιάζετε και να σας βλέπει η κάμερα. Σας ευχαριστώ όλους που μείνατε μέχρι τέλος. Είμαι πολύ χαρούμενη, πήγε πάρα πολύ καλά η συναυλία. Καλό καλοκαίρι.